Νόμος νούμερο 2. Μη δείχνεις μεγάλη εμπιστοσύνη στους φίλους σου. Μάθε πώς να χρησιμοποιείς τους εχθρούς σου. Να είσαι επιφυλακτικός απέναντι στους φίλους σου. Θα σε προδώσουν πιο γρήγορα και πιο εύκολα αν προκαλείς το θυμό τους. Αλλά προσέλαβε ένα πρώην εχθρό και θα είναι πιο πιστός από έναν φίλο, διότι πρέπει να αποδείξει περισσότερα. Ο Μιχαήλ ο Τρίτος ανέβηκε στον θρόνο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας ύστερα από συνωμοσία, την οποία οργάνωσε και κατεύθυνε ο θείος του ο Βάρδας. Περίμενε λοιπόν ότι η καινούρια του αυλή θα απαρτίζονταν από πιστούς και αφοσιωμένους ανθρώπους, όμως γρήγορα αντιλήφθηκε ότι περιστοιχίζονταν από συνωμότες και δολοφόνους, έτοιμους να τον παραπλανήσουν στο παραμικρό σημάδι αδυναμίας για να εξυπηρετήσουν τα δικά του συμφέροντα. Μπορεί να ήταν νέος και άπειρος, όμως καταλάβαινε τη τύχη που τον περίμενε σε μια τόσο αβέβαιη και επισφαλή θέση. Χρειαζόταν άμεσα κάποιον έμπιστο κοντά του, ώστε να το συμβουλεύεται συνεχώς. Και ποιος θα ήταν πιο κατάλληλος από τον φίλο του τον Βασίλειο, ο οποίος πριν από μερικά χρόνια του έσωσε την ζωή. Ο Βασίλειος όμως δεν μπορούσε να αναλάβει τα καθήκοντα για τα οποία τον προορίζει ο Μιχαήλ, καθώς όχι μόνο είχε αγροτική καταγωγή, αλλά ήταν και ένας απλός ταυλίτης της πόλης. Έτσι έδωσε εντολή στους καλύτερους δασκάλους να τον εκπαιδεύσουν για τη θέση του αρχισύμβουλου, πράγμα που προκάλεσε έντονες αντιδράσεις στην αυλή. Οι υπόλοιποι σύμβουλοι προέτρεπαν τον νεαρό αυτοκράτορα να διορίσει τον Βάρδα, ο οποίος όχι μόνο ήταν συγγενής του, αλλά ήταν μεγαλύτερος και πιο έμπειρος. Ο Μιχαήλ όμως είχε πάρει την απόφασή του. Θα αντάμιβε τον Βασίλειο για την αγάπη που του είχε δείξει και ο ίδιος θα ένιωθε περισσότερη ασφάλεια με έναν τόσο αφοσιωμένο σύμβουλο. Η μεγαλοπρέπεια όμως της Βυζαντινής αυλής, μαζί με το γεγονός ότι ο Μιχαήλ προσέφερε απλόχερα επιπλέον αξίωσης και πλούτη στον καλό του φίλο, άλλαξαν απότομα τον Βασίλειο. Έγινε άπλιστος, φιλόδοξος και εγωιστής. Τα αιτήματά του γίνονταν όλο και πιο εξωφρενικά. Αλλά φιλία και αγάπη είχαν τυφλώσει εξ ολοκλήρου τον Μιχαήλ, ο οποίος συνέχιζε να κάνει όλα τα χατήρια στον άνθρωπο που αγαπούσε σαν αδελφό του. Τελικά ένα βράδυ ξύπνησε ξαφνικά, περικυκλωμένος από στρατιώτες, και στην άκρη του δωματίου είδε τον Βασίλειο. Τότε μόνο αναγνώρισε το τέρας που είχε δημιουργήσει, το οποίο τώρα παρακολουθούσε καθώς μαχαίρωναν τον πρώην ευεργέτη και καλύτερο του φίλο. Ο Μιχαήλ ήταν έτοιμος να κάνει και να προσφέρει τα πάντα στο Βασίλειο. Έτσι, όχι μόνο ο φίλος του θα τον υπηρετούσε όσο καλύτερα γινόταν, αλλά θα ενδυνάμωνε τον δεσμό τους και ο Βασίλειος θα ήταν αιωνίως ευγνώμων και αφοσιωμένος στον άντρα που θα χρωστούσε τη θέση και τα πλούτη του. Από την άλλη όμως ο Βασίλειος απέκτησε μέσα σε μία νύχτα όλη τη δύναμη και τα πλούτη της αυτοκρατορίας, αρκεί να ζητούσε κάτι και θα το είχε αμέσως. Αυτή η εξουσία τον μεθούσε μέρα με τη μέρα όλο και περισσότερο, ώσπου άρχισε να πιστεύει ότι ο ίδιος τα είχε καταφέρει μόνος του, λόγω των δικών του αρετών και ικανοτήτων. Τώρα δεν έμενε παρά μόνο ένα εμπόδιο πριν την απόλυτη εξουσία. Σε έναν απρόβλεπτο και αβέβαιο κόσμο, είναι φυσικό να στραφείς προς τους φίλους σου για να ζητήσεις βοήθεια σε ώρα ανάγκης. Όμως έχει υπόψη σου ότι δεν γνωρίζεις τους φίλους σου όσο καλά πιστεύεις, γιατί η τιμιότητα και η ευθύτητα δημιουργούν συνεχώς ρήγματα στη φιλία. Έτσι ο φίλος σου αποκρύπτει πολλές φορές τα πραγματικά του συναισθήματα και προβάλλει προς τα έξω ένα τελείως διαφορετικό πρόσωπο, προκειμένου να αποφευχθούν δυσάρεστες διαφωνίες. Όταν όμως προσλαμβάνεις έναν φίλο, και ειδικά στην περίπτωση που του κάνεις κάποια χάρη, θα αρχίσει να αποκαλύπτει τις αληθινές του ιδιότητες. Αρχικά θα παρατηρήσεις ενδείξεις δυσφορίας, οι οποίες γρήγορα θα δώσουν τη θέση τους σε αισθήματα αγανάκτησης και καταπίεσης. Σύντομα το τραύμα θα εξωτερικευτεί και μέσα στο θυμό του θα σου αποκαλύψει όλα όσα σκέφτεται και νιώθει για εσένα. Δυστυχώς όμως σε αυτό το σημείο η φιλία έχει αρχίσει ήδη να φθήνει και όσες προσπάθειες και να κάνεις για να την αναζωογονήσεις, το μόνο που θα καταφέρεις είναι να επισπεύσεις το τέλος της. Από την άλλη, ένας εχθρός θα μπορέσει να κάνει περισσότερα για εσένα. Καταρχάς, ένας εχθρός τριγύρω ξύνει την νοημοσύνη και μας κρατάει σε εγρήγορση. Έτσι έρχεται στην επιφάνεια ο πιο εφευρετικός μας εαυτός και αξιοποιούμε στο έπακρο τις δυνατότητές μας για να αναδειχθούμε νικητές. Όμως η τακτική αυτή δεν θα πρέπει να χρησιμοποιείται για μεγάλα χρονικά διαστήματα ή για πολυάριθμους εχθρούς, καθώς θα μας εξουθενώσει και τελικά το αποτέλεσμα θα είναι το αντίθετο από αυτό που επιδιώκουμε. Δεύτερον, οι φανεροί εχθροί δηλώνουν τους σκοπούς και τις απόψεις μας πολύ πιο αποτελεσματικά από οποιοδήποτε επιχείρημα. Ο αγώνας μας μετατρέπεται στη μάχη μεταξύ του καλού και του κακού. Και τρίτον, αν σώσεις έναν εχθρό από την γκιλοτίνα, δημιουργείς αυτόματα έναν πιο πιστό και αφοσιωμένο σύμμαχο από οποιονδήποτε φίλο. Ο άνθρωπος αυτός δεν θα διστάσει να φτάσει μέχρι την άκρη του κόσμου για τον σωτήρα του. Παρ' όλα αυτά, οι φίλοι μπορούν να αποδειχθούν χρήσιμοι σε άλλους τομείς. Πιο συγκεκριμένα, στις προσωπικές μας υποθέσεις
ο φίλος δεν θα διστάσει να μας ακούσει, να μας παρηγορήσει και να μας προσφέρει απλόχερα τη συμβουλή του. Έτσι κράτησε τους φίλους για τη φιλία τους, αλλά πάντα να χρησιμοποιείς τους εχθρούς σου, ακόμα και αν πρέπει να ξεχάσεις όλες σας τις διαφωνίες.